βρίσκομαι έξω από το ΟΣΤΕ. Μόλις τελείωσε η συνεδρίαση, η περίφημη δίκη για τον προσωπικό αριθμό και την αναγραφή του στις ταυτότητες. Ήταν μια μαραθώνια συνεδρίαση, κράτησε σχεδόν 10 ώρες. Ετέθηκαν πολύ σημαντικά ζητήματα. Το ενθαρρυντικό είναι ότι η σύνθεση του δικαστηρίου είχε πολλές απορίες για το θέμα. Απορίες τις οποίες κατά την άποψή μου το ελληνικό δημόσιο δια των νομικών συμβούλων του απέτυχε να δώσει πιστικές απαντήσεις. Όχι μόνο αυτό. Αυτό το οποίο διαπιστώσαμε και καταγγείλαμε είναι ότι το ελληνικό δημόσιο επίσης απέκρυψε σημαντικά στοιχεία από το δικαστήριο του Συμβουλίου της Επικρατείας, τα οποία έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι ο προσωπικός αριθμός δεν θα είναι ένας απλός αριθμός επαλήθευσης, αλλά θα είναι ένας αριθμός χωρίς τον οποίο δεν θα μπορούμε να ασκούμε σημαντικά δικαιώματά μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο νομίζω θα βαρύνει πολύ στην κρίση και είμαστε αισιόδοξοι. Αναμένουμε την απόφαση μετά από περίπου 2 ή 3 μήνες τουλάχιστον.